Με ελληνικούς παραδοσιακούς χορούς εορτάστηκε το Ορθόδοξο Πάσχα στην Ιαπωνία. Στη λεζάντα της ανάρτησης του βίντεο που δημοσίευσε το GreekJapan.com αναφέρονται τα εξής. Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά. Σήμερα, Κυριακή του Πάσχα, το κέντρο του Τόκιο γέμισε Ελλάδα. Το εξαιρετικό ιαπωνικό χορευτικό συγκρότημα Κέφι παρουσίασε ελληνικούς παραδοσιακούς χορούς στην περιοχή Τακανάουα, στον Δήμο Μινάτο, στο εμπορικό κέντρο Τακανάουα Gateway City, δίπλα στον σταθμό Τακανάουα Gateway. Στο τέλος, το κοινό που βρέθηκε εκεί συμμετείχε με ενθουσιασμό, χορεύοντας όλοι μαζί στους ήχους της Ελλάδας.